Για άλλη μια φορά, πάλι μαζί με αυτό το πλυντήριο. Θα αφήσει ιστορία στο τέλος. Είναι το Morris με αυτό το κωδικό. Είναι η τρίτη επισκευή που του κάνω. Το βλέπετε. Ο κάδος του, το κουφάρι του και ο εσωτερικός κάδος. Λοιπόν, για δεύτερη φορά, τρίτη επισκευή, δεύτερη φορά το συγκεκριμένο πρόβλημα. Λοιπόν, ο κάδος εδώ έχει από μέσα αυτά τα πλαστικά για να παρασύρουν τα ρούχα. Το συγκεκριμένο έχει 17 ευρώ μαζί με τα έξοδα αποστολής. Έρχεται γύρω στα 25 ευρώ, 23 κάπου εκεί. Το πρόβλημά του ποιο είναι? Ότι σπάνε αυτά εδώ τα δοντάκια, αν μπορείτε να το δείτε, τα οποία πάνε και κουμπαίνουν εδώ μέσα, συρτάρωτα. Μπαίνουν εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Κουμπώνουν εδώ έτσι. Και το ελάττωμά του είναι ότι αυτό το σημείο εκεί και σπάνε. Και το ελάττωμά του ποιο είναι? Το ότι βάζοντας το αυτό και συρταρώνοντας μέσα εδώ, η μοναδική τρύπα, η μοναδική βίδα που το πιάνει ήταν αυτή εδώ, σε ένα σημείο δηλαδή. Αυτές εδώ τις έχει για να περνάει το νερό και αυτή εδώ δεν υπήρχε, την έχω κάνει εγώ. Όταν το κοιτάξουμε όμως από μέσα, αυτό έχει δύο τρύπες, έχει μία εδώ και μία εδώ. Τα κέντρα των από τις τρύπες δεν συμπίπτουνε, αν το προσέξουμε, και για τις δύο τρύπες. Η μία έρχεται εδώ, η οποία είχε βίδα κανονικά και βίδωνε, και την άλλη την έχει εδώ, αλλά δεν υπήρχε τρύπα στον κάδο. Εν συνεπεία τι γινότανε? Ότι αυτό, όταν έσπαγαν τα δύο αυτάκια εδώ, κούναγε αυτό με αυτόν τον τρόπο μέσα και τα σπαγε όλα και στο τέλος αχρηστευότανε. Και η πρώτη φορά που το αντικατέστησα είχαν χαλάσει και τα τρία. Επί 17 ευρώ το ένα, συν τα έξοδα αποστολής, φαντάζεστε ότι σε λίγο... Λοιπόν, τι έκανα τώρα? Δεν ξέρω γιατί έχει αυτή την τρύπα εδώ στο πλαστικό και δεν είχε εδώ τρύπα για να το κουμπώνει. Δεν το ξέρω. Να έχει δύο τρύπες, μία εδώ, μία εδώ, και να μην έχει τρύπες στον κάδο. Εγώ τι έκανα τώρα? Του άνοιξα άλλη μία τρύπα εδώ, ώστε βιδώνοντάς το και στις δύο μεριές να μην του δώσω το περιθώριο να κουνηθεί καθόλου. Και έβαλα μία βίδα εδώ και μία βίδα εδώ, ώστε να μην έχει περιθώριο να φύγει με το παραμικρό, ώστε να ξανασπάσει πάλι τα αυτάκια εδώ. Λοιπόν, δεν πιστεύω με μία βιδούλα εδώ να του έχω δημιουργήσει πρόβλημα στη ζυγοστάθμιση του. Έτσι κι αλλιώς στα ίδια κέντρα είναι ζυγισμένο σε τρία σημεία. Αν σας έχει συμβεί το ίδιο πρόβλημα, το λύσιμο του πλυντηρίου, εντάξει, τώρα για μένα είναι λίγο εύκολο γιατί το έχω ξαναλύσει. Είναι μισή ωρίτσα δουλειά. Το βλέπετε, δεν έχει... Ξεκινάμε από τα καλώδια από πάνω, να ξεσυνδέσουμε.
Πηγαίνουμε πίσω, έχει και άλλα καλώδια εκεί. Βγάζουμε τις σωληνώσεις που έχει. Φεύγει όλη η πρόσωψη μπροστά με 4 βιδάκια. 1, 2, 3, 4. Φεύγει όλη η πρόσωψη μπροστά. Εκεί τη βλέπουμε. Αυτή. Βγάζουμε τα βαρύδια που έχει μπροστά στον κάδο για να είναι πιο ελαφρύ, να το σηκώσουμε, να το μεταφέρουμε, και βγαίνει από την μπροστινή μεριά, από εδώ. Φεύγει όλος ο κάδος, μετά ξεβιδώνουμε τις βίδες που έχει γύρω γύρω στο στεγανό του κάδου. Φεύγει η βίδα από εδώ πάνω, από το μοτέρ, βγάζουμε το μοτέρ, και αφού φύγει το μοτέρ με μία ματσόλα χτυπάμε τον άξονα εδώ κάθετα να φύγει από το ρουλεμάν και βγήκε ο κάδος. Αυτό είναι. Πιστεύω να βοήθησα, και ακόμα και σπασμένα να είναι τα αυτάκια εδώ, ακόμα και σπασμένα να είναι τα αυτάκια, πιστεύω ότι με 3 τρύπες και 3 βίδες θα κάνετε δουλειά και θα αποφύγετε τα έξοδα. Αυτά. Ελπίζω να μην μπω στη διαδικασία να ξανασχοληθώ με αυτό το πλυντήριο. Η πρώτη ζημιά ήταν αυτή εδώ. Δεν έχω το κατάλληλο φως τώρα εδώ, για να το δείτε. Η πρώτη ζημιά ήταν αυτή εδώ, η οποία είναι έτσι καταρχάς, και έσπασε αυτή η βάση εδώ. Από τη βάση όλη έφυγε αυτό εδώ και έφτιαξα αυτό εδώ το λαμάκι, το έχω δείξει σε ένα άλλο βίντεο. Αλλά η πρώτη ζημιά καταρχάς ήταν αυτή εδώ. Το χοροπήδα και όλο το πλυντήριο. Η δεύτερη ζημιά ήταν το κούμπουμα της πόρτας από εδώ μέσα. Δεν άνοιγε, έκλεινε η πόρτα και δεν άνοιγε. Και η τρίτη ζημιά ήταν αυτά που σας έδειξα πριν. Αυτά συμβήκανε όλα μαζί. Και τώρα μετά από τόσο καιρό χρειάστηκε να ξαναλύσω αυτά εδώ. Ελπίζω να μην ξανασχοληθώ. Ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να βοήθησα.